Και τώρα είναι η σειρά σου. Ναι, είναι η αυγή μιας νέας εποχής. Σύντομα θα προσκυνήσουν το νέο σύμβολο που ονομάζεται Dark Might. Είσαι το παιδί ήρωας που μπήκε στο δρόμο μου νωρίτερα. Σε ευχαριστώ που με έσωσες, αγαπημένη μου θεία. Όσοι είστε προσκολλημένοι στο παρελθόν, θα μάθετε από πρώτο χέρι πόσο αδύναμοι είστε μπροστά στο νέο σύμβολο. Δεν θα σου εμπιστευόμουν ποτέ το σκοπό μου. Διάδοχοι στους οποίους τον εμπιστεύτηκα είναι η επόμενη γενιά. Τώρα είναι η σειρά μου. Λάθος! Τώρα είναι η δική μας σειρά! Αν και κληρονόμησα το χάρισμα από τον All Might, έχω πολύ δρόμο ακόμα μέχρι να τον φτάσω. Αλλά αν συνεχίσει αυτή την πορεία, σύντομα θα φτάσει στην Ακαδημία. δεν γίνεται να το χάσουμε αυτό τώρα. Βοηθήστε τον κόσμο! Προστατέψτε τους όλους! Τα παρατάς. Δεν το συνηθίζεις. Αν συμβεί κάτι κακό, πριν χάσω τον εαυτό μου, σε παρακαλώ. Γιατί ανακατεύτηκες, υποκριτή επίδοξε ήρωα! Μην ξεχνάς, είμαστε ήρωες! Ναι! Το σύμβολο που θαύμαζα, All Might πάντα μας ενέπνεε να νικάμε! Θα παλέψουμε για τη νίκη, ακριβώς όπως All Might! Θα σώσουμε τους ανθρώπους χαμογελώντας!